στο σπίτι. Γεια σου Ιγνάτη. Θα έρθω στη Χαλκιδική μια κουμπαριά να κάνω που βγάζει άντρες διαδεχτούς και εγώ με άντρες κάνω. Αγάπαμε να σ' αγαπώ, θέλεμε να σε θέλω. Όπα, γιατί θα έρθει ένας καιρός να θες. Τι όποτε θες, δεν κατάλαβα. Εγώ σου λέω σ' αγαπώ και εσύ ότι σε πνίγω. Μωρό μου το θηροειδή, μήπως να ψάξεις λίγο. Ψάξουμε να σε πάρει. Δε μου και κάνει ένα σεισμό, κούνησε το πλανήτη και φέρε λίγο πιο κοντά τα σήματρα στην Κρήτη. Τα σορτινά μας δεκαεί αγίδε, οχτα μπλοκά μ' οχτα πότ, έξε είναι η αργατζέ. Επιτέλους τελείωσε Δωροθέα. 12 είναι οι Αποστόλοι, πρέπει να μας βλέπουν όλοι. Και ένα είναι τα ειδώνη, λαλί μωρέ λαλί, τα ειδώνη στο κλουβί.
Ένα δυνατό χειροκρότημα θέλω για τη Δωροθέα, τη μικρότερη της παρέας, που το ξέρε απ' έξω και ανακατοτά. Είναι κριτικοπούλα η Δωροθέα.